Κώστα, εγώ τραβάω βίντεο κανονικά, ξέρεις. Έλα κάτω ρε παιδί μου. Ναι. Πάει. Φύσα. Βάλ' το καλαμάκι και φύσα. Φύσα βρε. Έλα κάντο. Φύσα ρε και κατεβαίνει. Άμα δεν το κάνεις θα βάλεις σπινάκια να ξέρεις. Είσαι έξυπνη. Άμα βγάλεις τον αέρα θα φεύγει το νερό το μέσα στη σειρά. Πιο κοντά. Και βρες ένα σημείο γύρω κάπου θα μπει αέρα. Έλα από εδώ. Θα γίνουμε πολύ χάλια, να ξέρεις. Θα γίνουμε χάλια, το λέω. Πάρτε τα κινητά ρε μαλάκες. Μαζεύουν τα όλα, Κι εγώ θέλω. Πίζα. Δείξε λίγο να μας χαλεί. Πρέπει να το κάνεις αυτό, να σκάσεις. Άντε ρε πίζα, δίψασα. Εντάξει το πυρόνι ακουμπάει από την έξω και γίνεται κατευθείαν. Τρέλα! Θα το κάνεις σπίτι του μόνος. Μετά θα σας κάνω το κόλπο με το ρεύμα. Αγγελική! Το νερό φεύγει έξω. Μαλάκα θα πέσουνε, είδες. Ο άλλος θα σκάσει. Πήγα σκάταρας, μαλάκα. Κοκκίνησε. Θα σου πάρω ψαροντούφεκο. Τόκι.